Πώς έπιασε αεράκι. Εσύ τα παιδιά. Είναι όπως είναι οι μεγάλοι. Α, συνέχισε. Μπράβο. Τι κάνουμε, καλησπέρα. Καλά, καλά. Καλά είσαι. Μπράβο. Ανέβαζε. Πάμε, μπράβο, ανέβα. Ωραίος. Όχι, κλειστό μάτσα ακόμα. Να το. Μπράβο ρε Μιχάλη. Μιχάλη, το πήρα. Παικταρά μου, μπράβο. Σέντερ φοράρα. Μπράβο, μπράβο. Κοντά στην μπάλα, μην σταματάς, τρέχουμε, δύο να τρέχουμε. Thank you. Είσαι ωραίος. Να σε χαίρονται φίλε, η δική σου. Και να χαίρεσαι και την κόρη σου. Δύο να. Δύο να. Ήρεμα, ήρεμα, κοντρόλαρε την μπάλα, ήρεμα, ήρεμα. Είστε. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Μπράβο. Και γυρνάς. Ναι. Επειδή βγήκες και έπινες μπύρα, εσύ... Μια μπύρα, έπιασε το αγώνα και στην τάπα.
Σε αυτό το γωνιακό. Χαμός γίνεται σε αυτό, Το στέκι το πρωί. Μμμ. Δεν θα ξαναπάει. Είχε δάσει, το φεύγει. Μπράβο πάνω. Μπράβο. Πιτό είναι, αλλά έχει διάφορα. Γυρνάμε κιόλας δύο, ναι. Μπράβο, πάμε, πάμε. Μπράβο. Όπο πάλι παπάραση του κόρτες. Τι είναι αυτός ρε? Τι είναι αυτός? Αλλά και αυτός είναι στα όρια έτσι. Είναι στα όρια της κακοποίησης αυτός ο λίγος. Τι παλικάρια υπάρχουν και στα προπονητές ομάδες. Ωραίος ήταν ο προηγούμενος. Ο προηγούμενος ήταν θεός. Ήταν θεός. Πάμε Βίωνα, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία γατώνει ο Κωνσταντίνος, Μεγάλο γατώνει. Αλλά δεν παίζουμε άμυνα. Βίωνα, Βίωνα, κουβάλα. Κουβάλα Βίωνα. Μη φοβάσαι. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Ανέβα, βοήθα τον, ανέβα. Και πίσω. Και άμυνα, μην την ξεχνάς την άμυνα.
δεξιά σημαίνει παίζω και άμυνα και επίθεση μαζί. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο. Φίλε, πρέπει να το καθιερώσουμε με την πύρα τώρα, δεν γίνεται. Τώρα ειδικά τέτοια εποχή, βάλει εδώ ένα τραπεζάκι, ένα τραπεζάκι, ο Καρεκλής, σκιάκι και είμαστε αρχηγοί, καλύτερα από αυτό. Μα τα κοροϊδεύει, είναι παπάρας τελείως. Μπράβο ρε Πάνο. Μπράβο ρε Πεκτάρα. Μπράβο ρε Πάνο. Μεγάλο ταλέντο. Είναι μεγάλο ταλέντο. Θα τον χαίρεσαι. Πάμε Πεκταρά, πάμε. Μπράβο! Αμαλάκα είναι και οι γονείς, βαρεμένοι. Ας την μπάλα εσύ. Τι είναι αυτή ρε. Όχι, δεν είναι απλά σκληρούλης. Τώρα έχουμε πετύχει περίεργους προπονητές. Αυτός είναι τώρα τραγικός, έτσι. Είναι στα όρια του... Δεν γίνεται. Danke, danke. Αυτός νομίζω ότι προπονεί την ανδρική ομάδα. Ένας λόγος που εμάς πάνε τόσο καλά και έχουν γίνει τόσο δυνατή ομάδα, πιστεύω ότι έχουν και έτσι πολύ καλά με τη λόγω Νικόλ, δηλαδή ότι μπορεί, δεν τους αφήνει, τους μπριζώνει, αλλά τους μαλώνει χωρίς συναίσθημα, δηλαδή τους λέει τι να κάνουν και τους ταχώνει χωρίς να βγάζει καθόλου θυμό. Έτσι. Ναι ρε, άμα το πεις καλά, με τη ωραία ακόμα και μπορούν, δεν τους φωνάζουν εκεί Κώστα. Τώρα αυτός που λέει καλά άστο αύριο, τώρα... Αυτό το τοξικό. Ωραία δοκάρα.